Ο Βασιλιάς Πίθηκος. Από τη συλλογή Κλασικά Παραμύθια. 100 βιβλία απίστευτης ποιότητας κάθε εβδομάδα στα περίπτερα. Μόνο 2,98. Μια φορά και έναν καιρό, στο Χουανκουοσάν, το ψηλότερο βουνό της Κίνας και βουνό των λουλουδιών και των φρούτων, υπήρχε μια μαγική πέτρα. Αυτή ρουφούσε χρόνια ολόκληρα τη ζέστη του ήλιου και την ενέργεια της γης. Μια μέρα ράγισε και βγήκε από μέσα ένα μεγάλο αυγό. Αυτό έσπασε και ξεπήδησε ένας πίθηκος διαφορετικός από τους άλλους. Σκεφτόταν και μιλούσε σαν άνθρωπος, αλλά έκανε παρέα με τους υπόλοιπους πίθηκους. Ήταν πάρα πολύ δυνατός, πανέξυπνος, αλλά και κατεργάρης. Μια μέρα βρήκε κρυμμένη πίσω από έναν καταράχτη μια μεγάλη σπηλιά. Αμέσως έγινε το νέο σπίτι των πίθηκων. Ο πίθηκος ένιωθε πολύ σπουδαίος με την ανακάλυψη που είχε κάνει. Γι' αυτό ζήτησε από τους φίλους του να τον αποκαλούν Βασιλιά Πίθηκο. Ο βασιλιάς μας δεν ησύχαζε στιγμή. Ήθελε να γνωρίσει τον κόσμο και να γίνει πιο δυνατός και πιο σπουδαίος. Έτσι, άφησε πίσω την αγέλη του για να κάνει ένα ταξίδι στο δάσος. Αφού περπάτησε ατέλειωτες μέρες, έφτασε στον πύργο του βασιλιά των πολεμικών τεχνών, Πουτί. Εκείνος όμως αρνήθηκε να τον διδάξει και του έκλεισε την πόρτα. Ο βασιλιάς Πίθηκος έμεινε με ερώνυχτα έξω από την πόρτα του δασκάλου, ώσπου ο Πουτί κατάλαβε πόσο πολύ ήθελε ο Πίθηκος να μάθει από αυτόν. Έτσι, αποφάσισε να τον εκπαιδεύσει. Η εκπαίδευση ήταν δύσκολη, αλλά ο Πίθηκος ήταν πολύ δυνατός και ρουφούσε τις γνώσεις σαν σφουγγάρι. Όταν τέλειωσε η εκπαίδευσή του, ο δάσκαλος έδωσε μια συμβολή στο μαθητή του. Ποτέ μη δείξεις στον έξω κόσμο όσα έμαθες εδώ. Αν το κάνεις, κάποιοι θα σε πολεμήσουν και άλλοι θα απαιτήσουν να τους διδάξεις. Ο βασιλιάς Πίθηκος είχε γίνει πιο δυνατός και πιο σοφός, αλλά δεν ήταν ακόμα ευχαριστημένος. Ήθελε και άλλα. Αποφάσισε έτσι να συνεχίσει το ταξίδι του. Έφτασε στον πύργο του βασιλιά Δράκου και ζήτησε να τον εκπαιδεύσει στα όπλα. Ο Δράκος εκπαίδευσε τον βασιλιά Πίθηκο στο σπαθί, στο τόξο, στο κοντάρι, αλλά τελικά το όπλο που τέριαξε στον Πίθηκο ήταν το ραβδί. «Πάρε αυτό το ραβδί που μπορεί να μακρύνει όσο θέλεις και αυτή την πανοπλία που είναι αντάξια της δύναμής σου, βασιλιά Πίθηκε», του είπε ο βασιλιάς Δράκος. «Τώρα είμαι σωστός βασιλιάς», είπε ο Πίθηκος. «Είμαι πανίσχυρος», σκέφτηκε. «Είμαι πιο δυνατός από όλους. Κι όμως κάποια μέρα η ζωή μου θα τελειώσει, όπως συμβαίνει με κάθε πλάσμα στη γη. Πόσο σπουδαίο είναι αυτό». Τότε του ήρθε μια φοβερή ιδέα και χαμογέλασε πονηρά. «Μου φαίνεται θα πρέπει να τα πω ένα χεράκι στον κάτω κόσμο», μουρμούρισε. Έτσι, ο βασιλιάς Πίθηκος ταξίδεψε στον κάτω κόσμο με σκοπό να γίνει αθάνατος. Εκεί, με τις φοβερές του δυνάμεις, νίκησε όλες τις παγίδες και έσβησε το όνομά του από το βιβλίο των μελοθάνατων. Ο βασιλιάς του κάτω κόσμου του είπε: «Αυτό που κάνεις, Πίθηκε, είναι απαγορευμένο. Θα σε τιμωρήσει το βασίλειο των ουρανών». «Εγώ είμαι σάξιος του βασιλείου των ουρανών. Ίσως με τους θεούς», απάντησε ο Πίθηκος. Πράγματι, ο αυτοκράτορας του ουρανού παρακολουθούσε τα καμώματα του βασιλιά Πίθηκου από ψηλά. Αποφάσισε όμως να μην τιμωρήσει τον κατεργάρη Πίθηκο και του πρόσφερε μια θέση στο βασίλειο του ουρανού. Τον έκανε γητευτή στον στάβλο των αλόγων. Στην αρχή ο Πίθηκος ένιωθε πως οι θεοί του ουρανού αναγνώρισαν την αξία του. Αργότερα όμως κατάλαβε ότι έχει την πιο άχαρη δουλειά στο βασίλειο του ουρανού. «Τώρα θα τους δείξω εγώ που με θεωρούν καλό μόνο για το στάβλο τους», είπε και απελευθέρωσε ένα-ένα τα άλογα σκορπίζοντας τα ραχή στο βασίλειο. Ο αυτοκράτορας φέρθηκε μεγαλόκαρδα άλλη μια φορά. Έδωσε στον Πίθηκο άλλη θέση στο βασίλειο του ουρανού. Να φρουρεί τον κήπο με τα μαγικά βερίκοκα των θεών. «Να προσέχεις τους καρπούς, γιατί δεν είναι σαν τους άλλους. Κάποιοι θεραπεύουν τις αρρώστιες, άλλοι σε κάνουν αθάνατο και άλλοι σε κάνουν να ζεις όσο ουρανός και η γη.
Δεν ξέρω αν μου αρέσει να είμαι φύλακα σε αυτόν τον κήπο, αλλά είναι καλύτερα από το στάβλο. Χιχιχι, σκέφτηκε. Μόλις όμως έμαθε ότι δεν ήταν καλεσμένος στο τραπέζι των μεγάλων θεών, θύμωσε πάλι και έβαλε φωνές. Ώστε δεν είμαι καλεσμένος. Λοιπόν, θα πάω πρώτος και οι θεοί δεν θα βρουν ούτε μπουκιά να φάνε. Όταν έφτασε στο τραπέζι, έφαγε τα φρούτα της Αθανασίας και ήπιε το κρασί του αυτοκράτορα του ουρανού. Ο αυτοκράτορας δεν μπορούσε πια να το αγνοήσει. Οι θεοί είχαν γίνει έξαλλοι από θυμό με τα καμώματα του πιθήκου και ζητούσαν την τιμωρία του. Έτσι έστειλε τον στρατό του να πιάσει τον πίθηκο για να τον τιμωρήσει για την πράξη του. Όμως ο βασιλιάς πίθηκος ήταν πράγματι σπουδαίος. Χάρη στη δύναμή του, στην εκπαίδευσή του και στις μαγικές του γνώσεις, νίκησε το στρατό του ουρανού ολομόναχος. Έπειτα ο αυτοκράτορας του ουρανού έστειλε τους 4 πιο σπουδαίους πολεμιστές του. Αλλά ο πίθηκος, έπειτα από σκληρή μάχη, τους νίκησε και αυτούς. Αυτοί είναι οι πολεμιστές του βασιλιά του ουρανού, σιγά το πράγμα. Καφιόταν ο βασιλιάς πίθηκος. Εγώ έπρεπε να είμαι ο αυτοκράτος του ουρανού και όχι αυτός ο γέρος. Ο αυτοκράτος απελπισμένος κοίταξε δυτικά, προς την Ινδία, και ζήτησε τη βοήθεια του Βούδα. Ο Βούδας δεν ήταν πολεμιστής, αλλά ήταν ένας σοφός και πάρα πολύ μορφωμένος θεός. Αντί να χρησιμοποιήσει τη δύναμή του για να λύνει κάθε πρόβλημα, καθόταν, σκεφτόταν και έβρισκε την κατάλληλη λύση για κάθε περίπτωση. Γι' αυτό όλοι τον σέβονταν. Ο βασιλιάς πίθηκος θα καταλάβει το λάθος του, είπε ήρεμα ο Βούδας. Ο βασιλιάς πίθηκος γύρισε στο βασίλειο του ουρανού για να απαιτήσει τον θρόνο του αυτοκράτορα. Εκεί αντίκρισε τον Βούδα με έκπληξη και κοροϊδία. Ω, αλήθεια, νομίζετε ότι θα με σταματήσει αυτός ο χοντρούλης? Δεν πιστεύω στη μάχη και στη βία, και έτσι δεν χρειάζεται να με νικήσεις, πίθηκε. Έχω όμως μια πρόκληση για σένα. Τρέξε όσο πιο γρήγορα μπορείς. Αν σε πιάσω, θα δεχτείς την τιμωρία του ουρανού, απάντησε ο Βούδας. Ω, παιχνιδάκι, είπε ο πίθηκος και με μιας έγινε καπνός και έφτασε στην άλλη άκρη της γης. Πριν προλάβει όμως να καυχηθεί, «Μα πόσο γρήγορος είμαι!» κατάλαβε ότι πατούσε πάνω στην παλάμη του Βούδα. Ο Βούδας τον άρπαξε και για πρώτη φορά ο πίθηκος αισθάνθηκε αδύναμος. Δεν μπορούσε να ξεφύγει από το χέρι του Βούδα. Ο Βούδας έβαλε τον πίθηκο σε ένα λάκκο και έριξε πάνω του ένα βουνό. «Εδώ θα μείνεις θαμμένος για 5 αιώνες να εξηλαιωθείς για τις κακές σου πράξεις. Θα έχεις όλο το χρόνο να τις σκεφτείς». Ο πίθηκος είχε ήδη πάρει ένα σημαντικό μάθημα. «Ο Βούδας με νίκησε χωρίς να με πολεμήσει. Ο Βούδας δεν πολεμάει, αλλά είναι πιο δυνατός από μένα. Μπορείς να είσαι δυνατός και ας μην είσαι πολεμιστής. Μπορείς να νικάς χωρίς να πολεμάς». Τα χρόνια θα περνούσαν και ο βασιλιάς πίθηκος θα έβγαινε από τη φυλακή του πιο έξυπνος και πιο σοφός. Θέλεις να σου στέλνουμε τα βιβλία στο σπίτι σου με έκπτωση 15% και δωρεάν αποστολή? Γράψου συνδρομητής στο www.kappaparamithia.gr και έτσι δεν θα χάσεις κανένα βιβλίο.